Εύκολη τάρτα, όλο σοκολάτα. Υλικά για τη βάση. 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 50 γραμμάρια άγλικο κακάο. 150 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό, πολύ κρύο. 50 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Ένας κρόκος αυγού. Ένα ασπράδι για την αδιαπροχοποίηση της βάσης. 50 ml κρύο νερό. Σε ένα μεγάλο μπλέντερ βάζουμε όλα τα υλικά για την βάση. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Το θέτουμε σε λειτουργία μέχρι να έχουμε μια ομοιόμορφη ζύμη. Εναλλακτικά, τη διαδικασία αυτή μπορούμε να την κάνουμε με τα χέρια σε ένα μπολ. Αν φτιάξουμε τη ζύμη με τα χέρια, βάζουμε όλα τα υλικά σε ένα μπολ και τα τρίβουμε καλά μέχρι να έχουμε μία ζύμη. Τυλίγουμε τη ζύμη σε μεμβράνη και την αφήνουμε στο ψυγείο για μία περίπου ώρα. Εν τω μεταξύ ετοιμάζουμε την γκανάζ. Υλικά για τη γέμιση της γκανάζ. 400 γραμμάρια κουβερτούρα, 54% περιεκτικότητα. 300 ml κρέμα γάλακτος πλήρης. Ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι. 2 κουταλιές της σούπας λικέρ πορτοκάλι. Μισό κουταλάκι του γλυκού ξύσμα πορτοκαλιού. Κόβουμε σε μικρά κομμάτια την κουβερτούρα και πάνω της αδειάζουμε την κρέμα γάλακτος. Τη βάζουμε στο φούρνο μικροκυμάτων στην ένδειξη melt μέχρι να λιώσει. Αν δεν έχουμε φούρνο μικροκυμάτων, λιώνουμε την γκανάζ σε μπεν μαρί. Αφού λιώσει η σοκολάτα, προσθέτουμε το λικέρ, το ξύσμα πορτοκαλιού και το μέλι. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά και να έχουμε μία αλεία και παχύρευση στην γκανάζ. Όταν ετοιμάσουμε την γκανάζ, την αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Βουτυρώνουμε καλά μια ταρτιέρα. Ανοίγουμε με πλάστη τη ζύμη σε χοντρό φύλλο, όσο γίνεται πιο στρογγυλό. Είναι εύκολο να ανοίξουμε το φύλλο της βάσης, τοποθετώντας το ανάμεσα σε 2 κομμάτια λαδόχαρτο. Μεταφέρουμε προσεκτικά το φύλλο στην ταρτιέρα. Το στρώνουμε ανασηκώνοντας γύρω-γύρω τις πλευρές σε ύψος ενός δακτύλου. Τρυπάμε τη ζύμη με πυρούνι. Καλύπτουμε την επιφάνεια της ζύμης με ένα φύλλο χαρτιού ψησίματος. Τοποθετούμε πάνω στο φύλλο μικρά βαρύδια, φασόλια ή ρεβίθια. Ψήνουμε την τάρτα για 25 λεπτά στους 170 βαθμούς με αέρα σε προθερμασμένο φούρνο. Στα 25 λεπτά βγάζουμε την τάρτα από το φούρνο. Αφαιρούμε το χαρτί με τα βαρύδια και αλήφουμε την επιφάνεια της τάρτας με το ασπράδι που έχουμε χτυπήσει ελαφρώς. Βάζουμε ξανά την τάρτα στο φούρνο και την ψήνουμε για 10 ακόμη λεπτά. Βγάζουμε την τάρτα από το φούρνο και την αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Όταν κρυώσει, απλώνουμε την κρύα γκανάζ στην κρύα βάση της τάρτας. Την απλώνουμε ομοιόμορφα. Η τάρτα είναι έτοιμη να τη σερβίρουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.